Καλησπέρα φίλοι. Μιας και αυτήν την εβδομάδα δεν είχαμε Κυπριακό πρωτάθλημα ποδοσφαίρου και μιας και μόνο ομάδες διεθνείς είχαμε αυτήν την εβδομάδα, πάρξαμε αυτήν την ευκαιρία για να καλέσουμε κάποιον φίλο κοντά μας, ο οποίος γνωρίζει κάποια διάφορα πράγματα που αφορούν την προπονητική, όπως και το σκάουτινγκ, για να πάρετε και εσείς που μας βλέπετε μια διαφορετική γεύση από το τι χρειάζεται κάποιος από προπονητική πλευρά ή από το σκάουτινγκ. Μάνο μου, χαίρετε. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση καταρχήν. Εμείς ευχαριστούμε που δεχτήκες αυτή την πρόσκληση να έρθεις να μιλήσεις σήμερα κοντά μας. Θα ήθελα να σε παρακαλέσω έτσι μια προβολή εαυτού σου προς τους φίλους που μας βλέπουν, να γνωρίσουν ποιος είναι ο Μάνος ο Γρυπάρης και τα... Εντάξει, οι πιο πολλοί ίσως να παραξενεύονται γιατί με γνωρίζουν από τα video games ή από το προσωπικό μου κανάλι, εντάξει, το μεγαλύτερο κανάλι που έχουν το Game.gr. Απλά δεν γνωρίζουν τη σχέση με το ποδόσφαιρο. Δηλαδή, είχα ξεκινήσει με αθλητικό ραδιόφωνο, όπου έκανα 10 χρόνια, και είχα αρχίσει ως βοηθός προπονητής στην ομάδα της γειτονιάς μου στα Σούρμενα, τότε στην Αθήνα. Ήμουνα για 3 χρόνια στις ακαδημίες. Στη συνέχεια έδωσα για το UEFA Β, ξανά έδωσα επανεξέταση φέτος και το πήρα. Συνήθως η επανεξέταση είναι τα πρώτα χρόνια, απλά έγινε μία εξαίρεση για την περίπτωση των παλιών προπονητών που δεν πήραν δίπλωμα, γιατί ουσιαστικά η ΕΠΟ δεν μας ειδοποίησε ποτέ. Οπότε, ναι, είμαι κάτοχος UEFA Β και η μόνη φορά που είχα δουλέψει ως προπονητής ήταν τότε στα Σόρμα, αν θυμάμαι, και για πολύ λίγο στην Καλιθέα ως βοηθός προπονητής στη γυναικεία ομάδα, αλλά κυρίως στα Σούρμενα τότε που ήταν 4η κατηγορία, που ήταν και ο Ντανιέλ Μπατίστα. Ήταν καλή εποχή για τα Σούρμενα, γιατί μετά ξαναπέσαν πρώτα το αλφα τοπικό. Αλλά τα τελευταία χρόνια στο ποδοσφαιρικό κομμάτι ασχολούμαι περισσότερο με το σκάουτινγκ παρά με την προπονητική. Δηλαδή το UEFA Β ήταν αυτό που λέμε, εντάξει, το πήρα για να το πάρω. Δηλαδή στην εποχή εκείνη ίσως είχα άλλες βλέψεις, άλλο ελεύθερο χρόνο. Τελικά όμως είδα ότι μου ταιριάζει πιο πολύ το σκάουτινγκ και το ξαναέδωσα γιατί με το παλιό σύστημα έδινες κατευθείαν UEFA Β. Το UEFA C ήταν για ακαδημίες. Ενώ τώρα με το νέο σύστημα τα τελευταία χρόνια, άμα κάποιος θέλει να ξεκινήσει προπονητική, θα πάει να δώσει UEFA C και μετά θα πάει για το UEFA Β. Και τα τελευταία χρόνια συνεργάζομαι ως σκάουτερ με διάφορες ομάδες. Ήμουνα στον Εθνικό Άχνας για περίπου 1,5 χρόνο, αλλά καθαρά ως βοηθός σκάουτερ, δηλαδή σε κάθε μεταγραφική περίοδο έδινα απλά μία λίστα με παίκτες που πρότεινα. Και στη συνέχεια στο Θόηλα Κατάμιας, στη Ρόδο και πλέον στο Μακεδονικό, και πρόσφατα ξεκίνησα μία συνεργασία με τον Ελληνισμό που ακόμα δεν έχουμε πει πολλές λεπτομέρειες για το τι κάνουμε, κρατάμε κλειστά τα χαρτιά μας. Ο Μακεδονικός Super League 2 είναι που πρόσφατα έχω συμβάλει έτσι, με ένα μικρό ρόλο, εν πάση περιπτώσει, στο να δώσω το point μου. Και μπορώ να σας πω, εντάξει, και για προπονητική, αλλά περισσότερο μπορώ να συμβουλέψω για scouting. Μπορώ να μιλήσω και για συστήματα, μπορώ να μιλήσω και για αξιολόγηση παιχτών. Αλλά λίγο παραπάνω το κατέχω, είναι αλήθεια, στο scouting, παρότι έχω δουλέψει πιο πολύ ως προπονητής, ας πούμε, για 3 χρόνια και ως scouter για σχεδόν 2 χρόνια. Ίσως θα ήθελα έτσι να εστιάσω πιο πολύ στο scouting. Δηλαδή, για πρώτο προπονητή δεν με βλέπω, γιατί ασχολούμαι ως PR manager και έχοντας δικιά μου εταιρεία με social media, ασχολούμαι με social media πελατών, οπότε η κύρια δουλειά μου ακόμα έχει εστιάσει στα social media, είτε τα δικά μου, είτε κυρίως πελατών. Ωραία. Αλλά βασικά έτσι, για να κάνουμε μια μικρή δομή και να βοηθήσουμε ίσως κάποιον φίλο ο οποίος ενδιαφέρεται να ακολουθήσει την προπονητική, θα ήθελα να σε παρακαλέσω να μας δώσεις μια καθοδήγηση του τι χρειάζεται κάποιος ο οποίος θέλει να πάει να βγάλει κάποιο δίπλωμα προπονητική στη UEFA. Ωραία. Καταρχήν, ο καθένας θα πρέπει να ξέρει ότι υπάρχουν 2 διαφορετικοί δρόμοι. Ο ένας είναι να έχεις υπάρξει ποδοσφαιριστής και σε όσο καλύτερη ομάδα, τόσο το καλύτερο. Δηλαδή, να έχεις παίξει αυτό που λέμε στο αντρικό μιας ομάδας. Εγώ, ας πούμε, είχα παίξει όταν ήμουν νεαρός μόνο σε ακαδημίες. Στα Σούρμενα μόνο δηλαδή. Οπότε, καλό είναι να έχει μια εμπειρία από μια πρώτη ομάδα από αντρικό όσο πιο πολλά χρόνια γίνεται και ώστε να τον καλύτερη κατηγορία.
ή διαφορετικά ο δύσκολος δρόμος, δηλαδή αυτός που ήταν η δική μου περίπτωση, δηλαδή ήμουν προπονητής στο Football Manager, τότε Championship Manager και σε πολλά άλλα Manager Games και από εκεί μου μπήκε το μικρόβιο, ας το πούμε έτσι, είναι το να πρέπει να κάτσει να ψαχτεί αυτό που λέμε και ξεκινώντας λογικά από την ομάδα της γειτονιάς του. Αν έχει υπάρξει ποδοσφαιριστής, έχει πιο πολλά connections σε ομάδες για να πάει να δουλέψει. Και όσο πιο πολλές ομάδες έχει συνεργαστεί, τόσο πιο πολλές πόρτες μπορεί να χτυπήσει για να ξεκινήσει. Οπότε, να έχει υπόψη του ότι καταρχήν ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος, γιατί οι σύλλογοι είναι συγκεκριμένου αριθμού, δεν αλλάζουν ο αριθμός των συλλόγων, αλλά ο αριθμός των ποδοσφαιριστών που έχουν αποσυρθεί από την ενεργό δράση όλο ένα και αυξάνεται. Άρα ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος. Οπότε φτάνουμε να έχουμε ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν παίξει ως παίκτες σε ομάδες πρώτης κατηγορίας και δουλεύουν ως προπονητές σε ακαδημίες. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, αν φτάνουμε σε αυτό το σημείο, αντιλαμβανόμαστε πόσο δύσκολο είναι να είναι κάποιος βοηθός, να είναι κάποιος προπονητής ή έστω βοηθός προπονητή σε μία από τις πρώτες ομάδες. Για να βγάλει κάποιος ένα δίπλωμα, είτε θα πάει στην ΚΟΠ είτε στην ΕΠ, αναλόγως που μένει, στην ομοσπονδία του τόπου που μένει, πάση περιπτώσει, και θα ξεκινήσει με το UEFA-C. Μετά θα δώσει για το UEFA-B, μόλις περάσει το UEFA-C θα δώσει για το UEFA-B κτλ. Κάθε 2 χρόνια το δίπλωμά του θέλει ανανέωση. Να έχει υπόψη του ότι μπορεί κανείς να μην τον πάρει τηλέφωνο. Οπότε θα πρέπει να βάλει και μια υπενθύμηση στο κινητό ότι το δίπλωμα θέλει ανανέωση τα 2 χρόνια. Γιατί αν ξεχάσει να κάνει ανανέωση, ξέρω παίκτες και γνωστούς παίκτες που το έχουν πάθει αυτό, θα πάει να ξαναδώσει το δίπλωμα από την αρχή. Δηλαδή για τέτοια τρομερή οργάνωση μιλάμε. Να σε διακόψω εδώ, να σε ρωτήσω κάτι όμως. Λες να πάει στη συγκεκριμένη ομοσπονδία ποδοσφαίρου, εκεί που διαμένει, είτε στην Ελλάδα είτε στην Κύπρο. Όταν πάει στην ομοσπονδία, υπάρχει κάποια ειδική σειρά μαθημάτων που ακολουθεί κάποιος, ή είναι απλά πάει και τους λέει θέλω να αποκτήσω το δίπλωμα προπονητικής και κάνεις αίτηση ή σου λένε να ακολουθήσεις κάποιον online πρόγραμμα? Λοιπόν, η σχολή προπονητή διαρκεί λιγότερο από μήνα. Είναι 2-3 εβδομάδες, αν θυμάμαι καλά. Εγώ είχα δώσει αρχικά Δεκέμβριο του 2008 τότε. Και ξανά δώσα φέτος επανεξέταση, ήταν 1 ημέρα. Αλλά ήθελε πάρα πολύ μελέτη και προετοιμασία. Λοιπόν, στη σχολή προπονητικής, ο κάθε προπονητής, υποψήφιος δηλαδή, εν πάση περιπτώσει, δίνει θεωρία, πρακτική και διαιτησία. Η θεωρία και η διαιτησία είναι θεωρητικά μαθήματα ξεκάθαρα. Η πρακτική είναι στο γήπεδο. Οπότε γίνεται μια κλήρωση στο τέλος για το τι άσκηση θα τύχει στον καθένα. Μπορεί να σου τύχουν πάσες, σουτ, κεφαλιές και λέει επεξήγηση από κάτω σε ηλικίες τάδε έως τάδε ετών. Οπότε θα πρέπει να δείξεις την άσκηση έχοντας ως παίκτες μπροστά σου άτομα από ακαδημία, και μάλιστα παλιότερα ήμασταν εμείς οι ίδιοι προπονητές και ως παίκτες. Είχε πολύ γέλιο. Ήταν τόσο όργανα τα πράγματα, άλλες εποχές. Το δίπλωμα τότε κόστιζε, ξέρω εγώ, 800 ευρώ. Τώρα κοστίζει 1.200-1.300, ανάλογα το τι δίπλωμα είναι, πάση περιπτώσει. Εγώ σου λέγα το UEFA-Β. Οπότε δείχνεις την άσκηση στην πρακτική στις αντίστοιχες ηλικίες που σου έχει τύχει στην κλήρωση. Δηλαδή, ας πούμε, σουτ, σέντρα, μαρκαρίσματα, ό,τι σου τύχει. Εγώ λοιπόν είχα κοπεί στην πρακτική, τι πιο σύνηθες, ή πιο πολύ κοπήκαμε σε εκείνη τη σχολή. Ενώ θεωρία και διαιτησία δεν μπορούν να σε κόψουν άμα θα γράψεις μέχρι ένα λάθος στο δίπλωμα οδήγησης. Άμα θα περάσεις, πέρασες. Λοιπόν, και ξανάδωσα φέτος και πέρασα, που ήταν, ξαναλέω, κατ' εξαίρεση για τους παλιούς, γιατί άλλαξε η δίκη στη ΣΕΠΟ και ευτυχώς φιλοτιμήθηκε. Διαφορετικά, συνήθως σε καλούν, σου λένε πότε έχει σχολή επανεξέτασης, αλλά κάποιος για να δώσει θα πρέπει να κοιτάει στο site της Ομοσπονδίας ανατακτά χρονικά διαστήματα. Και αφού έχεις το δίπλωμα, μπορείς να προπονήσεις πλέον από μια συγκεκριμένη κατηγορία και κάτω. Δηλαδή, κάθε κατηγορία έχει ορισμένα standards διπλώματος UEFA που πρέπει να έχουν οι προπονητές. Στους scouters υπάρχουν άλλα διπλώματα, τα οποία εντάξει, θα τα δώσω κάποια στιγμή στο μέλλον. Απλά εντάξει, το UEFA Β είναι πιο σημαντικό, έχει πιο σημαντική βαρύτητα ένα δίπλωμα προπονητή από ένα scouter, αλλά καλό είναι να έχω και το scouter, να το πάρω δηλαδή κάποια στιγμή. Σου εύχομαι να το πάρεις σύντομα τότε. Να είσαι καλά. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Στην Κύπρο, δεν γνωρίζω πώς είναι στην Ελλάδα, αλλά στην Κύπρο υπάρχουν πάρα πολλές ακαδημίες ποδοσφαίρου, οι οποίες ασχολούνται με μικρούς ή νεαρά ταλέντα και προσπαθούν να κάνουν ό,τι μπορούν να κάνουν, να αναδείξουν παίχτες ή να προωθήσουν παίχτες σε πιο μεγάλες ομάδες του νησιού. Αυτά τα άτομα τα οποία βρίσκονται ως υπεύθυνοι ακαδημιών και στο τέλος της ημέρας κάνουν μια προπονητική σε αυτά τα μικρά παιδιά, τις μικρές κοπέλες,
οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Εμπίπτουν σε αυτήν την κατηγορία ότι πρέπει να πάρουν κάποιο δίπλωμα από την UEFA ή είναι απλώς διαφορετική πρακτική? Ναι, αυτοί πρέπει να έχουν UEFA-C. Το οποίο είναι το δίπλωμα για να διδάξεις ακαδημία. Με το UEFA-C διδάσκεις. Απλά σε μικρότερες κατηγορίες, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ότι ίσως άμα είναι στο αγροτικό, δηλαδή πέμπτη κατηγορία, νομίζω ότι ίσως να μπορείς και χωρίς δίπλωμα. Δεν το έχω ψάξει, είναι αλήθεια, αλλά πάει, ξέρεις, αναλογικά με τις κατηγορίες, εν πάση περιπτώσει. Δηλαδή, πάντως, αν δεν κάνω λάθος, από γάμα εθνική και πάνω πρέπει να έχεις UEFA-C λογικά για ακαδημίες. Το UEFA-C είναι το δίπλωμα του προπονητή για τις ακαδημίες, δηλαδή. Το UEFA-C, φαντάζομαι εννοείς για την ΕΠΟ ή το ίδιο θα ισχύει για την Κύπριακή? Το ίδιο, ναι. Είναι, κάθε χώρα πάνω κάτω είναι τα ίδια, μικρές οι διαφορές. Δηλαδή, ας πούμε, πρώτης κατηγορίας προπονητής πρέπει να έχει UEFA Pro. Για πρώτη ομάδα, έτσι. Για πρώτη ομάδα. Για πρώτη ομάδα, πρώτης κατηγορίας UEFA Pro. Ο βοηθός του πάλι πρέπει να έχει δίπλωμα. Πιο χαμηλό. Επειδή αντιλαμβάνομαι σωστά, ο βοηθός προπονητής μπορεί και δεν ανακοινώσει το UEFA Pro ως δίπλωμα. Από τη στιγμή όχι το UEFA Pro, πιο χαμηλό. Είναι τουλάχιστον μία βαθμίδα πιο κάτω ή δύο. Πάντως, αν το δείτε στους κανονισμούς της κάθε ομοσπονδίας, το γράφει τώρα. Δεν θυμάμαι απ' έξω. Το σίγουρο που ξέρω είναι ότι ο προπονητής ομάδας της πρώτης κατηγορίας πρέπει να είναι κάτοχος του UEFA Pro. Τώρα, από εκεί και πέρα, μπορείς να βάλεις και κάποιον που έχει το UEFA Pro και είναι τελείως ανίδιος εκεί και να σωστά τα ξέρεις. Και να κάνει τη διοίκηση είναι ο βοηθός. Ναι. Όπως μπορεί να πάει κάποιος και σε μια χώρα και να βγάλει UEFA Pro πολύ εύκολα. Υπάρχουν κάποιοι που σε συγκεκριμένες χώρες που τους τα βγάζουν πολύ εύκολα. Εντάξει, μην δώσουμε τώρα ομοσπονδίες. Να μην αρχίσουμε με αυτά τώρα, γιατί μετά προβλέπουμε. Είναι στο εξωτερικό. Εντάξει, όσοι ξέρουν προπονητικοί ξέρουν για ποια χώρα λέω. Εντάξει. Okay. Νομίζω πιστεύω καλύψαμε το προπονητικό πεδίο που αφορά εσένα και για κάποιον φίλο ο οποίος θα ήθελε να ακολουθήσει την προπονητική. Τώρα θα πάω στο δεύτερο σου στοιχείο, που όπως είπες, φαίνεται αυτό σε τραβήξει περισσότερο τώρα, και αφορά το θέμα του scouting. Πώς μπορεί κάποιος να γίνει scouter? Δηλαδή, ξυπνώ εγώ αύριο το πρωί και λέω, επειδή ξέρω 3 άτομα που παίζουν ποδόσφαιρο και είναι ποδοσφαιριστές, αποφασίζω να γίνω scouter ή ατζέντης τους και να πω να τους προωθήσω σε οποιοδήποτε ΑΒ γάμμα ομάδα. Είναι έτσι που πάει ή είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα? Λοιπόν, μιας και το ανέφερες, και για να γίνει κάποιος προπονητής και για να γίνει scouter, είναι και τα δύο πολύ δύσκολα και θα πρέπει να ξεκινήσει συνήθως από χαμηλά. Δηλαδή, άμα θέλει να γίνει προπονητής, μπορεί να πάει στην ομάδα της γειτονιάς του, να γνωρίζει κάποιον. Δηλαδή, συνήθως οι δουλειές γίνονται μέσω γνωστών. Απόδειξη ότι δεν υπάρχουν και sites, ας πούμε, για να βάλεις αγγελίες. Παρένθεση, η Πάφος είχε βάλει αγγελία για σκάουτ. Ένα από τα λίγα σκάουτ που υπάρχουν στο ίντερνετ. Ήταν η μοναδική ομάδα, μη σου πω και από τη Νότια Ευρώπη, που είχε βάλει αγγελία για σκάουτερ. Είναι σε site που το ψάξα στο Google. Πάω να το βρω και τώρα. Ένα είναι βασικά που γίνεται κυρίως ο χαμός. jobsinfootball.com. Άμα κάποιος γράψει στο Google και μετά scout. Και εκεί βάζουν κυρίως αγγλικές ομάδες. Οπότε, για να γίνει κάποιος είτε scout είτε προπονητής, θα πρέπει να έχει κάποιο γνωστό. Και συνήθως, σαν προπονητής, μπορεί να τύχει να ξεκινήσει και σαν βοηθός προπονητή κάποιου. Όπως ξεκίνησα εγώ σαν βοηθός. Και εντάξει, ποτέ δεν ήμουν πρώτος, με εξαίρεση ένα τμήμα junior που μου είχαν δώσει, εν πάση περιπτώσει, για να το έχω μόνος μου. Οπότε, έχουν σημασία τα connections και σαν scouter, ίσως να είναι ακόμα και πιο δύσκολο, μπορώ να σου πω, γιατί ξεκινάς συνήθως από χαμηλή κατηγορία, όπου εκεί πέρα θα πρέπει να έχεις μεγάλη γνώση της αγοράς και να παρακολουθείς και το Transfermarkt και να έχεις πάλι γνωστούς είτε την ομάδα της γειτονιάς σου, είτε κάποιο γνωστό σου που είναι μέσα σε ομάδα κτλ. Απλά η διαφορά ποια είναι? Ότι ο προπονητής και ο σκάουτερ είναι δύο άτομα τα οποία θα πρέπει, ας πούμε, να είναι σε στενή συνεργασία. Εδώ έχουμε το φαινόμενο, δυστυχώς, των ελληνικών ομάδων γενικότερα και στην Κύπρο, ότι σε μια ομάδα το κουμάντο στις μεταγραφές το κάνει συνήθως. Εντάξει, εννοείται ο πρόεδρος που δίνει τα χρήματα. Ο πρόεδρος λέει: παιδιά, έχω το budget. Ναι, αυτό εννοείται. Γιατί και μάλιστα οι πιο πολλές ομάδες μπαίνουν μέσα και οικονομικά, έτσι. Πάνω απ' όλα, σεβασμό στον πρόεδρο που πληρώνει. Αλλά ο τεχνικός διευθυντής είναι αυτός που συνήθως δίνει την έγκριση και στέλνει παίκτες στον προπονητή.
Ενώ αυτό που θα έπρεπε να γίνεται ακόμα και στις μεγάλες κατηγορίες και σε πολλές ομάδες δεν γίνεται, είναι ο κάθε προπονητής να έχει έναν έμπιστο σκάουτερ μαζί του στην ομάδα, όπως έχει και το βοηθό, να έχει και ένα σκάουτερ, ο οποίος θα συνεννοείται με τον τεχνικό διευθυντή και με άλλους σκάουτερ που έχει η ομάδα και να παίρνει ο προπονητής την τελική απόφαση. Να μην έχουμε το φαινόμενο που το έχουμε ειδικά σε πολλές ομάδες που δεν είναι πρώτης κατηγορίας, τον έρχεται ο τεχνικός διευθυντής, του λέει ο προπονητής, η ομάδα χρειάζεται 2 στόπερ, ένα αριστερό εξτρέμ και ένα center for. Και του λέει ο τεχνικός διευθυντής, ωραία, πάρα αυτά τα παιδιά τα έχω, στα φέρνω, δοκίμασέ τα και πες μου αν σου κάνουνε. Δεν υπάρχει περίπτωση να λειτουργήσει σωστά μια ομάδα έτσι. Οπότε, για να απαντήσω το ερώτημά σου, για να γίνει κάποιος, για να καταφέρει να μπει, θα πρέπει, είναι δύσκολο, θα πρέπει να έχει καλά connections και θα πρέπει και να αποδείξει και την αξία του. Κάτι που είναι εκ των προτέρων πολύ δύσκολο και κρύβονται από πίσω, μπορεί να κρύβονται μέχρι και συμφέροντα. Μπορεί σε μια ομάδα να γίνονται αλλαγές στη διοίκηση, στους τεχνικούς διευθυντές, να υπάρχουν άτομα τα οποία είναι στο ΔΣ και είναι και μέτοχοι στην ομάδα και είναι και τεχνικοί διευθυντές και μιλάνε και με ατζέντιδες και ίσως θέλουν να πάρουν αυτή τα ποσοστά μεταπώλησης παιχτών. Οπότε είναι πάρα πολλοί παράγοντες που μπλέκουν μέσα. Και να ξέρει κάποιος ότι ίσως για να γίνει κάποιος σκάουτερ μπορεί να είναι και ακόμα πιο δύσκολο και από προπονητής. Γιατί ο προπονητής, άμα κάνει καλή δουλειά, φαίνεται. Αλλά ο σκάουτερ για να καταφέρει να μπει μέσα, γιατί σκάουτερ συνήθως γίνεσαι σε πρώτη ομάδα, δηλαδή για να γίνει σε under 19, θα πρέπει να είναι, ας πούμε, πρώτης κατηγορίας. Διαφορετικά δεν έχει και πολύ νόημα. Είναι πολύ δύσκολο να μπει στο χώρο. Και sorry, αυτό που είπες για ατζέντης, παρένθεση, εμένα δεν με ενδιαφέρει καθόλου το ατζέντης. Θέλω να είμαι ταυτισμένος με ίσως μια ομάδα στην Ελλάδα, μια ομάδα στην Κύπρο, κάπως έτσι το έχω στο μυαλό μου και να βοηθάω εκείνη την ομάδα ή τουλάχιστον να είμαι αποκλειστικά σε μια κατηγορία. Μου αρέσει να συνεργάζομαι με ομάδες που μου αρέσουν, να το πω έτσι, που με εκφράζουν πιο πολύ. Όχι ότι εντάξει στην Κύπρο δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει κάποια ομάδα που υποστηρίζω φανατικά, αλλά έχω μια συμπάθεια με τις ομάδες με τις οποίες έχω συνεργαστεί. Οπότε δεν μου αρέσει το ατζέντης, γιατί ο ατζέντης είναι πας στο transfermarkt.com, ανοίγεις και μιλάς με άτομα τα οποία δεν έχουν ατζέντη πάνω. Μάλιστα. Και μετά θα πρέπει να πιάσεις ομάδες, να μιλήσεις με τις ομάδες αυτές, να βρεις τους τεχνικούς διευθυντές, συνήθως μέσω LinkedIn για παράδειγμα ή μέσω άλλων social media, και να τους πεις: έχω αυτό το παίκτη, έχω 2 π.χ. ότι δεν έχετε αρκετούς αμυντικούς, έχετε 2 στόπερ. Έχω αυτό το στόπερ, τον θέλετε? Και βρίσκοντας ομάδα στον παίκτη να γίνεις ο ατζέντης του. Αυτό. Δηλαδή θέλει πολύ τρέξιμο. Πρέπει να είσαι αυτό που λέμε salesman. Πρέπει να είσαι να πουλήσεις. Πρέπει να είσαι ο πολιτής. Ναι. Και να φτιάξεις και τρέιλερ του παίκτη σου. Δηλαδή να πας και στον αγώνα που αγωνίζεται ή να πάρεις από βίντεο έτοιμα από τηλεοπτικά και μην έχουν και δικαιώματα και στα κόψουν, και να τα ανεβάσεις στο YouTube ή στο Vimeo, που καμιά φορά δεν έχει δικαιώματα, και να τα δείχνεις σε ομάδες. Οπότε δείχνεις βίντεο με τα καλύτερα αποσπάσματα ενός παίκτη και προσπαθείς να πουλήσεις τον παίκτη σου. Εγώ είμαι αυτός που προσπαθεί να αγοράσει εκ μέρους διοικήσεων ως σκάουτερ. Δηλαδή βλέπω βίντεο και βγάζω μια αξιολόγηση πλήρη στατιστικά του παίκτη, πώς είναι, γιατί θα έπρεπε να μπει στην ομάδα, βαθμολογίες, διάφορα στοιχεία, έτσι. Αυτό. Έχω μια ερώτηση όμως τώρα. Εσύ λέει ότι εγώ θα δω βίντεο και θα κάνω μια αξιολόγηση σε έναν παίκτη. Εγώ τώρα είμαι παίκτη και παίζω αμυντικός. Είμαι ένας άχρηστος αμυντικός, ο οποίος έπαιξε σε 60 παιχνίδια. 60 παιχνίδια έκανα 15 καλές αποκρούσεις ως αμυντικός και κάποιος φτιάχνει, ο οποίος θέλει να με προωθήσει, φτιάχνει ένα βίντεο αυτών των 15 καλών φάσεων που είχα σε 60 παιχνίδια που έπαιξα και ενώ είμαι άχρηστος, φαίνομαι θεός. Πώς μπορεί κάποιος να το καταλάβει αυτό το πράγμα? Γι' αυτό θα πρέπει ο σκάουτερ να βλέπει πλήρη παιχνίδια. Και συνήθως οι πιο πολλοί ατζέντιδες χρησιμοποιούν το Y-Scout. Είναι wyscout.com. Όποιος έχει πρόσβαση σε αυτό, που είναι πάρα πολύ ακριβή η συνδρομή, έχει πρόσβαση στα πρωταθλήματα που έχει επιλέξει. Και είναι ακριβές συνδρομές και πάει ένα πρωτάθλημα για να καταλάβει ο κόσμος. Γιατί ξέρουν στο Y-Scout ότι εντάξει, η μπίζνα του ποδοσφαίρου έχει πολλά χρήματα. Οπότε θα πρέπει να κάτσει να δει πλήρη μάτς. Οπότε μου έχει τύχει το φαινόμενο ότι αν ένας ατζέντης, ας πούμε, δεν έχει πλήρη αγώνα από YouTube και Vimeo, κάποιοι έχουν πλήρες αγώνες. Οι πλήρες αγώνες συνήθως πιο πολλές φορές τα βλέπω πλήρη αγώνα, εκεί αποδομείται τελείως ο παίκτης. Καταλαβαίνεις ότι το τρέιλερ ήταν μούφα. Ήταν τρέιλερ
ταινία στο σινεμά, ας πούμε. Δηλαδή, για τέτοιο γέλιο μιλάμε. Ήταν μια κομμωδία και βλέπεις ότι ο παίχτης, ξέρω εγώ, έχει δώσει 10 λάθος πάσες σε ένα μάτς, ας πούμε, που ήταν στόπερ και οι δύο κοστίσανε γκολ. Λέω παράδειγμα, ένα τυχαίο. Οπότε θα πρέπει οπωσδήποτε να βλέπουμε πλήρη αγώνα. Διαφορετικά και ευτυχώς προς τιμήν πολλών παιχτών και ατζέντιδων, δέχονται και trial. Τους λες, έλα μια εβδομάδα στην τάδε ομάδα και έχουν δεχτεί σε μένα να τους δοκιμάσουμε, να δούμε αν μας κάνουν. Επόμενη ερώτηση μου είναι, εσύ ήρθες από την Κύπρο στην Ελλάδα. Ανάποδα το πες. Sorry, από την Ελλάδα, απολογούμε. Εσύ ήρθες από την Ελλάδα στην Κύπρο. Ίδια γλώσσα, ίδια νοοτροπία, ίδια φυλή, όλα μια χαρά με λίγη γάλα. Για κάποιον όμως ο οποίος έρχεται ως τεχνικός διευθυντής από το εξωτερικό στην Κύπρο ή στην Ελλάδα αντίστοιχα και είναι ξένος, δεν γνωρίζει την νοοτροπία που υπάρχει στη χώρα, δεν γνωρίζει το πρωτάθλημα της συγκεκριμένης χώρας, πόσο εύκολο είναι για αυτόν τον άνθρωπο να καταφέρει να βγει μέσα από αυτόν τον κικαιώνα και να βρει τους σωστούς παίχτες για μια ομάδα. Είναι εύκολο ή πάρα πολύ δύσκολο? Ένας τεχνικός διευθυντής ο οποίος έχει καλό background και έχει φτιάξει, ας πούμε, ομάδες, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα άμα έχει καλό βιογραφικό. Και νομίζω ότι και οι ομάδες θα δώσουν και μια πίστοση χρόνου. Σίγουρα το ότι δεν ξέρει την γλώσσα και την οτροπία δεν βοηθάει, οπότε καλό θα είναι, ας πούμε, στην αρχή να προσπαθήσει να κάνει μαθήματα για τη συγκεκριμένη γλώσσα, ειδικά αν δει ότι είναι ομάδα που ταιριάζει και που θα μείνει πολλά χρόνια. Και έχουμε δει και ξένους τεχνικούς διευθυντές να έρχονται και να μένουν. Και πάνω απ' όλα θα πρέπει να δει, ξέρεις, και την αγορά της χώρας και να τη μάθει. Οπότε πρέπει να κάτσει να αφιερώσει πολύ χρόνο στο να μάθει την αγορά, γιατί έχοντας περιορισμούς σε ξένους στο κάθε πρωτάθλημα, και όχι στο Champions League, εντάξει, όταν βγαίνεις να παίξεις στην Ευρώπη, αλλά στο πρωτάθλημα, όταν έχεις περιορισμούς σε ξένους, αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αγοράσεις και γηγενείς παίχτες, αλλά θα πρέπει να ξέρεις και την αγορά για να είσαι έτοιμος να αγοράσεις τα καλύτερα ταλέντα που υπάρχουν από τις μικρότερες ομάδες και να τα προλάβεις πριν τα προλάβουν οι ανταγωνιστές σου. Ή θα τα βγάλεις από τη δικιά σου ακαδημία, οπότε θα πρέπει να βελτιώσεις τη δικιά σου ακαδημία, να δεις τι ελλείψεις έχει, ας πούμε. Πρέπει να χτιστεί γυμναστήριο, πρέπει να αγοραστούν υλικά, ό,τι ελλείψεις έχει κάθε ομάδα για να μπορεί να φτιάχνει καλύτερους παίχτες. Επομένως, ένας τεχνικός διευθυντής δεν ασχολείται μόνο με τους ποδοσφαιριστές, αλλά και με την υποδομή που έχει μια ομάδα, να μπορεί να την κάνει καλύτερη και πιο αξιόπιστη. Δεν αφορά μόνο αποκλειστικά το κομμάτι των παιχτών. Θα σου πω, ο κάθε τεχνικός διευθυντής σε κάθε ομάδα έχει διαφορετικό ρόλο. Δηλαδή, λέμε technical director και άλλοι τεχνικοί διευθυντές, ξέρω εγώ, έχουν την εξουσία, ας πούμε, μέχρι και να απολύσουν τον προπονητή, ενώ σε άλλες ομάδες το κάνουν οι πρόεδροι. Άλλοι έχουν την εξουσία μέχρι και να φέρουν τους δικούς τους παίκτες, ενώ άλλοι δεν το έχουν και έχει ο προπονητής τον πρώτο ρόλο. Οπότε, ανάλογα με το τι ομάδα έχουμε κάθε φορά και τι νοοτροπία έχει καθιερωθεί από τον πρόεδρο και από το ΔΣ, κάθε ομάδα έχει διαφορετικό μοντέλο που διοικείται. Είναι κάποιες μικροδιαφορές που όμως επί της ουσίας κάνουν τη διαφορά. Δηλαδή, για μένα, ο προπονητής που αυτός θα κατεβάσει την ομάδα να παίξει είναι αυτός που θα πρέπει να έχει τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο στους παίκτες. Έτσι. Αυτό που λέω, βέβαια, μπορεί να ακουστεί δυσάρεστο σε κάποιους τεχνικούς διευθυντές. Ο τεχνικός διευθυντής μπορεί να πει σαφώς στον προπονητή ότι κοίταξε να δεις, εμείς έχουμε αυτό το budget, θα κινηθείς μόνο σε αυτό το budget. Αλλά ο προπονητής ο ίδιος ξέρει καλύτερα στην ομάδα του τι παίχτες πρέπει να πιάσει και να βάλει μέσα. Δηλαδή δεν μπορεί να του πεις με το ζόρι, ξέρεις κάτι, αυτό το παιδί είναι καλό παιδί, πάρ' τον, βάλ' τον. Ναι, δεν είναι όμως αρκετά ψηλός. Ξέρω εγώ, μπάλα, ξέρει, είναι καλό παιδί, βάλ' τον. Συγγνώμη, δεν φτιάχνεις ομάδα έτσι. Θα το πούμε απλά. Νομίζω είχαμε αρκετά παραδείγματα στην Κύπρο με αυτή την νοοτροπία που μόλις ανάφερες. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν μπορώ να μην το πω, επειδή είστε και ομονιάτες εδώ πέρα, δεν είναι δυνατόν να παίζει ο Μπασιρού στην Ομόνια, ας πούμε. Δηλαδή, ο Μπασιρού είναι αμυντικό χαφ που έχει ένα 69 ύψος. Είναι αδιανόητο αυτό και παίζει από την Ομόνια από το 2021. Ναι. Μην νομίζει ο κόσμος ότι. 21, ναι. Ναι, δηλαδή, όταν διαμαρτύρονται οι φιλάθλοι για κάτι, έχουν λόγο που διαμαρτύρονται. Δεν μπορεί να λένε κάποιοι παράγοντες του ποδοσφαίρου, εμείς είμαστε παράγοντες και ξέρουμε καλύτερα. Δηλαδή, συγγνώμη, όταν ο Παναθηναϊκός με τον Ουζουνίδη είχε φτάσει 12ος και διαμαρτύρονταν οι φίλαθλοι, δεν θα τους πεις ότι δεν ξέρανε γιατί διαμαρτύρονταν, ή όταν η Ομόνια είχε πέσει στον κάτω πίνακα το βαθμολογικό που οδηγεί στον υποβασμό, τι να πεις, δεν ήξεραν οι φίλαθλοι που διαμαρτύρονταν, φυσικά και ήξεραν. Δηλαδή, έχουν μάτια και βλέπουν. Αλλά ξαναλέω ότι οι μεταγραφές πρέπει να γίνονται με συγκεκριμένα στάνταρ. Και όμως ο Μπασιρού, φίλε μου,
είναι αναπόσπαστο κομμάτι του κέντρου της Ομόνοιας και μάλιστα είναι ο βασικός κρίκος του κέντρου της ομάδας και όλος ο κόσμος το θαυμάζει σε εκείνο το κομμάτι. Ναι, εντάξει, στο ντέρμπι παραλίγο να γίνει ο μοιραίος παίκτης, έτσι όπως εξελίχθηκε το ντέρμπι, εν πάση περιπτώσει. Όταν κάποιος να επιδείξει για κεφαλιά, ας πούμε, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Είναι αλήθεια ότι στο χώρο του κέντρου στην Ομόνια έχουμε έλλειψη από το ύψος. Ναι, δηλαδή, συγγνώμη, ή άμα φας ένα γκολ από κόρνερ ή από φάουλ, θα θυμάσαι ότι πήδηξε ο Μπασιρού για κεφαλιά από κάποιον αντίπαλο επιθετικό? Δηλαδή, πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι ανάλογα με τη θέση, και το λέω εντάξει, και εγώ δεν είμαι κανένα ψηλοπαιδί, είναι 76 είμαι. Υπάρχει συγκεκριμένο ύψος. Όσο πας προς τα πίσω, το ύψος αυτό αυξάνεται. Δηλαδή, αμυντικό χαφ, αμυντικό τερματοφύλακα είναι ακόμα πιο ψηλός. Δεν θα πω συγκεκριμένο ύψος, γιατί εντάξει, μην παρεξηγηθώ και με παίχτες που έχω συνεργαστεί, αλλά θέλω να δώσω στον κόσμο να καταλάβει ότι με τα λεφτά που π.χ. είχε αγοράσει ο Μόνα τον Μπασιρού, που τον αναφέραμε σαν παράδειγμα, ή και άλλοι παίχτες που έχουν αγοραστεί, θα μπορούσε να αγοραστεί ένα παιδί που θα είναι ψηλό και θα ξέρει την ίδια και καλύτερη μπάλα. Και θα μπορεί να κόβει, να μοιράζει, να κάνει παιχνίδι, να κατεβάζει μπάλα. Δηλαδή, μην σκέφτεται ο κόσμος, μην έχει λίγο παροπίδες στο εντάξει, άντε μας το φέρανε, κάνει δουλειά. Όχι. Ο σκάουτερ θα πρέπει να ψάχνει από το πρωί στο βράδυ παίχτες σε κάθε μεταγραφική περίοδο. Όσο πιο πολύ ψάχνεις και με όσο πιο πολλούς ατζέντιδες μιλάς, τόσο πιο πολύ βρίσκεις ευκαιρίες από παίκτες που είτε θα μείνουν ελεύθεροι σε λίγες μέρες από τώρα και δεν το ξέρει κανείς, είτε που δεν τους στέλνει η ομάδα τους και πάει λέγοντας. Και μπορεί να βρεις πραγματικές ευκαιρίες. Θυμάστε το Φαμπιάνο, τελευταίο λεπτό έκλεισε στην Ομόνια, ας πούμε, και ήταν ευκαιρία. Ο Φαμπιάνο θα έκλεισε στην Ομόνια. Ναι, δηλαδή έλεγε πρέπει να βρω ομάδα, παιδιά, και εγώ με να κλείσω και ήταν φοβερή ευκαιρία. Τέτοιες ευκαιρίες, όσο πιο πολύ ψάχνει ένα σκάουτερ, τόσο πιο καλές ευκαιρίες βρίσκει. Δηλαδή, ένας παίκτης σε μια ομάδα πρέπει να έχει στάνταρ το ύψος και την ταχύτητα. Είναι δεδομένα αυτά. Είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούν να βελτιωθούν. Η ταχύτητα μέχρι ένα πολύ μικρό σημείο. Ύψος και ταχύτητα. Η τεχνική πάλι βελτιώνεται πάρα πολύ ανάλογα με το potential κάθε παίκτη. Αλλά ύψος και ταχύτητα δυστυχώς είναι πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα αλλάξει. Και άμα δεις και ομάδες του εξωτερικού, όποιος θέλει να ανοίξει Transfermarkt να κάτσει να ψάξει, να δει το ύψος κάθε παίκτη, ας πούμε. Θα δει ότι περνά σε άμυνες που είναι απροσπέλαστες, ας πούμε. Και τα στόπερ είναι όχι απλώς ένα 80, ακόμα πιο πάνω, έτσι. Δεν το ακόμα πιο πάνω. Βέβαια. Πώς θα πήδηξει να πάρει κεφαλιά άλλος? Ή στο τζατζάρισμα πώς θα πετάξει τον αντίπαλο επιθετικό εκτός? Φίλε, αυτή μπορεί να είναι η δική σου απόψη για τον Μπασιρού. Εμένα δεν με χαλά καθόλου, για να είμαι ειλικρινής, στη θέση που παίζει και μας έβγαλε ασπροπρόσωπους πάρα πολλές φορές και μας ξελάσπωσε πάρα πολλές φορές. Αλλά δεν θα μείνω στο θέμα του Μπασιρού. Ο καθένας του δώσει της ημέρας και δεν έχει τη δική του άποψη για τον κάθε παίχτη που βλέπει στο γήπεδο. Αλλά μιας και το φέραμε λίγο προς το κυπριακό πρωτάθλημα, έχει κάποια χρόνια που είσαι τώρα στην Κύπρο. Και ήσουν και στον Εθνικό Άχνας, ο οποίος είναι ομάδα κανονικά πρώτης κατηγορίας, ασχέτως αν είχε πέσει κατηγορία ο Εθνικός. Θέλω να μου πεις έτσι λίγο τις εντυπώσεις όσον αφορά το κυπριακό πρωτάθλημα. Κοίταξε, η ομάδα η οποία είναι πραγματικά μοντέλο σε θέμα το πώς έχει αναπτυχθεί, ποια ομάδα πιστεύεις ότι θα μπορούσα να πω αυτή τη στιγμή? Τον Άρη. Όχι. Η Πάφος. Να μου πεις την Πάφο. Η Πάφος... όχι, απορώ πως είχε στο δίλημμα. Η Πάφος αυτή τη στιγμή έχει χρηματιστηριακή αξία 27 εκατομμύρια ευρώ. Ο Άρης έχει 17 εκατομμύρια. Μετά ακολουθούν οι υπόλοιποι. Η Πάφος τι κάνει? Η Πάφος ψάχνεται πάρα πολύ στο σκάουτινγκ. Αυτό ακριβώς που έλεγα και πριν. Πάει και ψάχνεται Λατινική Αμερική, Πορτογαλία. Έχει φτιάξει under 19 ομάδα που φέρνει ταλέντα. Φέρνει πολλά ταλέντα απ' έξω. Κάνει πωλήσεις. Δηλαδή, ο Σεμέντο πουλήθηκε 1,2 εκατομμύρια, μετά τον έφερε η Ομόνια. Γιατί τον ήξερε το Σεμέντο. Το θέμα δεν είναι να πας και να πάρεις ένα παίκτη τη Super League που τον ξέρεις ήδη και που δεν το θέλουν στη Super League, ας πούμε, και θα το δώσουν, όπως δίνανε παλιά. Εδώ και δεκαετίες αυτό το πράγμα γίνεται. Λουκά Βίντρα και πάει λέγοντας, ας πούμε. Δεν τον θέλουμε, πάρτε τον στην Κύπρο. Δεν λειτουργούν έτσι οι ομάδες. Πρέπει να ακολουθούν οι ομάδες πώς είναι το μοντέλο της Πόρτο. Ίσως η Πάφος ένα τέτοιο μοντέλο θέλει να ακολουθήσει. Παίρνει παίκτες οι οποίοι είναι εξελίξιμοι. Δηλαδή, άμα πας και παίρνεις, ας πούμε, ένα center for που είναι 33 χρονών
και ξέρω εγώ, έχει καλό σουτ και έχει κάποια καλά προσόντα. Ωραία, τι μεταπολιτική αξία έχει αυτός? Θα πρέπει ο σκάουτερ να κάτσει να ψάξει να δει ένα αντίστοιχο center for σε ηλικία 23, 24, 25, 26, πόσο να είναι, ας πούμε, που να έχει παρόμοια προσόντα και να είναι κάπως κοντά στην τιμή. Να υπάρχει μια μεταπολιτική αξία. Γιατί ο άλλος, όταν θα έρθει σε ένα, τι φιλοδοξίες θα έχει και ο παίκτης, δηλαδή. Άμα θα σου έρθει απλά για τα ένσημα σε μεγάλη ηλικία, δεν υπάρχει κανένα νόημα. Δεν είναι βιώσιμη ομάδα έτσι. Δεν πρόκειται καμία ομάδα να ζήσει οικονομικά από τα εισιτήρια των φιλάθλων της. Θα ζήσει οικονομικά από τα χρήματα τα οποία θα πάρει και από τους χορηγούς, βέβαια, αλλά κυρίως από την Ευρώπη, αν μιλάμε για τις πρώτες ομάδες. Ωραία, αυτή τη στιγμή, άμα διεκδικούν 6-7 ομάδες στην Κύπρο την έξοδο για την Ευρώπη, άμα πας και πάρεις παίκτες 31, 32, 33 χρονών και δεν σου βγουν αυτοί οι παίκτες και δεν καταλήξεις να βγεις Ευρώπη, τι θα κάνεις? Θα κλαις τα λεφτά σου. Τουλάχιστον, άμα πάρεις παίκτες σε καλή ηλικία, έχουν μια μεταπολιτική αξία. Μπορεί να σου έρθει μια πρόταση για την πολλαπλάσια αξία του παίκτη. Οπότε η μόνη ομάδα που δουλεύει. Καλά, εντάξει, η Πάφος έχει και το budget, έτσι. Αλλά η μόνη ομάδα που δουλεύει πραγματικά επαγγελματικά, δηλαδή σκέψου ότι αυτή τη στιγμή ο Σεμέντο δεν κάνει για την Πάφο, που έχει καλύτερους παίκτες σαν χρηματιστηριακή αξία, και κάνει για την Ομόνια. Για να καταλάβεις που έχουμε φτάσει. Δηλαδή η Πάφος, και το είχα πει πέρυσι το καλοκαίρι όταν ήμουν στο Supersport FM. Εντάξει, για όσους δεν το γνωρίζουν, έχω κάνει 10 χρόνια αθλητικό ραδιόφωνο στην Αθήνα. Ήμουνα champion, Sport Time, δεν το ανέφερα στην αρχή, Centra FM και Sport 24. Και ήμουνα πέρυσι Supersport FM. Το είχα πει από το ραδιόφωνο στη Μούντε ότι η Πάφος θα χτυπάει πρωτάθλημα και αν κάποιοι δεν σοβαρευτούν σε θέμα scouting, δεν θα μπορούν να την πιάσουν την Πάφο. Και τώρα που το βλέπω λοιπόν μετά από ένα χρόνο, βλέπω ότι κανείς δεν έχει κάνει μεγάλη προσπάθεια σε θέμα scouting για να φτάσει στην Πάφο. Δηλαδή σε λίγα χρόνια θα έχουμε το φαινόμενο που είχε ο Ολυμπιακός πριν από μερικά χρόνια στην Ελλάδα, που έπαιρνε το μονοπόλιο με κάτι βαθμούς διαφορά. Θα γίνει αυτό το πράγμα στην Πάφο. Δηλαδή η Πάφος, αν ο προπονητής κάθε φορά καταφέρει και τους δέσει τους παίκτες, μετά θα είναι θέμα προπονητή. Δηλαδή οι παίκτες σαν αξία παικτών είναι top, ας πούμε. Θα μπορεί να παίρνει ανώτατα πρωταθλήματα και δεν θα τη φτάνει κανείς. Γιατί φέρνει κορυφαίους παίκτες αυτή τη στιγμή. Και επίσης θα πρέπει να δώσουν και ομάδες μεγάλη βάση στις ακαδημίες. Δηλαδή θα πρέπει να καταλάβουν ότι βγάζοντας παίκτες από τις ακαδημίες, όπως έχει δώσει βάση και η Ομόνια και το ΑΠΟΕΛ και εμείς τον ελληνισμό, ο Χρήστος Χατζηπαντελίδης έχει κάνει εκπληκτική δουλειά. Εντάξει, αυτό που λέμε, αν δεν πενέψει στο σπίτι σου θα παίζει σε πλακώσει. Αλλά ο Χρήστος Χατζηπαντελίδης είναι προπονητής UEFA Α με Elite Alpha Youth, που δεν θυμάμαι αν το έχει κάποιος άλλος σε 5η κατηγορία ομάδα. Έχει την πρώτη ομάδα του ελληνισμού και έχει και τις ακαδημίες. Και πέρυσι είχε πάρει το κύπελλο ο ελληνισμός. Και στις ακαδημίες γίνεται εκπληκτική δουλειά. Δηλαδή, αν κάποιος γράψει στο YouTube ελληνισμός Ακακίου, θα δει κάτι παιχταράδες στις ακαδημίες που θα τρίβει τα μάτια του το τι απίστευτη δουλειά κάνουν. Ναι. Δηλαδή, όποιος θέλει, ας πούμε, παράδειγμα, να πάει το παιδί του σε μια ακαδημία, ας πούμε, ο ελληνισμός Ακακίου το θεωρείται για μένα, που είμαι εκεί, από τις top επιλογές. Και θα ανεβάσουμε και βίντεο στο YouTube για να δείξουμε ακριβώς τι κάνουμε στις ακαδημίες. Οπότε θα πρέπει οι ομάδες και να δώσουν βάση σε παίχτες οι οποίοι είναι εξελίξιμοι και να δώσουν βάση στις ακαδημίες τους. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, παράδειγμα, η Ομόνια, κάτσε γιατί κόλλησα τώρα, και ο Λοΐζου και ο Κακουλής και του ΑΠΟΕΛ μου αρέσει πάρα πολύ ο Σταύρος ο Γαβρίλ. Ναι. Έκανε φοβερή σεζόν πέρυσι, που ήταν δανεικός. Για μένα θα πρέπει να του δοθούν πιο πολλές ευκαιρίες. Βλέπεις ότι όταν υπάρχουν παίκτες που βγαίνουν από την ομάδα, πόσο πολύ βοηθιέται αυτή η ομάδα. Έτσι. Και είναι και σαν αξία παιχτών, είναι μια χρηματιστηριακή αξία. Το να έχεις ένα παίκτη, σε γλιτώνει από η επένδυση που έκανε στην Ακαδημία, που σιγά τα χρήματα που θα δίνει σε σχέση με τον να πλήρωνες. Σίγουρα, πολύ λιγότερα. Μισό και 1 εκατομμύριο να αγοράζεις παίκτη, η επένδυση της Ακαδημίας είναι πολύ μικρότερη, ας πούμε. Πόσο πολύ σε βοηθάει σαν ομάδα. Αυτό. Και θα πρέπει πάνω απ' όλα να ξέρουν οι σκάουτες να ψάχνουν πάρα πολύ για παίκτες. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, ας πούμε, έχω δεκάδες παίκτες που είναι ελεύθεροι και που παρακαλάνε για ομάδα και που δεν έχουν ομάδα γιατί δεν έχουν καλές διασυνδέσεις, είτε οι ίδιοι που είναι χωρίς ατζέντιδες, είτε οι ατζέντιδες τους δεν έχουν διασυνδέσεις με άλλες ομάδες. Δηλαδή, οποιαδήποτε ομάδα από την Κύπρο και να με ρωτήσει, μπορώ να τους βρω ανά πάσα ώρα και στιγμή παίκτες σε οποιαδήποτε θέση, που είναι πολύ καλύτερος από τους παίκτες που έχει. Να καταλάβουν ότι όταν ψάχνουμε παίκτη δεν είναι θέμα διασυνδέσεων. Άντε,
ξέρω 2-3 ατζέντιδες και τους ρωτάω ποιους παίχτες έχουν και τους φέρνω και παίρνω, ξέρω εγώ, το ποσοστό μου, για παράδειγμα. Δεν λειτουργεί έτσι το ποδόσφαιρο. Πρέπει να ψάχνεις ολημερής και οληνυχτής να βρεις ό,τι καλύτερο παίχτη υπάρχει. Να κοιτάς transfermarkt, να κοιτάς στατιστικά, να διαβάζεις ειδήσεις, ποιοι παίχτες είναι ελεύθεροι, ποιοι παίχτες δεν χρησιμοποιούνται. Να έχεις και πολλά connections με ατζέντιδες. Εγώ μιλάω μέχρι και με γυμναστές και προπονητές ακαδημιών σε Αφρική και Λατινική Αμερική. Έχω διασυνδέσεις και μπορώ να φέρω παίχτες καλούς. Δεν είναι θέμα άντε ό,τι περισσεύει από τη Super League το φέραμε ή ο παίχτης που τον άφησε ελεύθερα αυτή η ομάδα στην Κύπρο τον φέραμε. Δεν λειτουργεί έτσι. Και για να μην είναι σε εκείνη την ομάδα, λογικά μπορεί να μην κάνει και στη δικιά σου. Ενώ αν τον άφησε ελεύθερο μια ομάδα στην Ελβετία ή στο Βέλγιο ή στη Γαλλία, στη δεύτερη κατηγορία, βλέπεις διαφορά. Το θέμα είναι να τον προλάβεις πρώτος, πριν το μάθουν οι άλλες ομάδες. Αλλά ξαναλέω και τώρα που μιλάμε μέχρι να κλείσει η μεταγραφική περίοδος, υπάρχουν παίχτες ελεύθεροι που κοστίζουν σε αξία, είναι πιο κάτω από παίχτες πρώτης κατηγορίας στην Κύπρο και που όμως, άμα τους δει ο κόσμος, δεν μπορώ να πω ονόματα έτσι για προφανείς λόγους, τους κρατάω στα Excel μου, θα τρίβουν τα μάτια τους με αυτούς τους παιχταράδες που υπάρχουν. Να σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Μίας και ίσως των εθνικών Άχνας. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις τον Μάριον Ηλία. Ναι. Φημολογείται έντονα τις τελευταίες 2 μέρες ειδικά ότι η Ομόνοια έχει δείξει τρομερό ενδιαφέρον όσον αφορά τον Μάριον Ηλία και να τον εντάξει στο δυναμικό της Ομόνοιας. Ποια είναι η άποψή σου γι' αυτό? Εντάξει, καταρχήν να πω ότι στον Εθνικό Άχνας απλά βοηθούσα στέλνοντας ένα report παιχτών κάθε εξάμηνο. Έτσι. Δεν είχα δηλαδή ενεργό ρόλο. Δηλαδή, οι περισσότεροι δεν θα με γνωρίζουν κιόλας προσωπικά. Είχα πάει στο γήπεδο όπως 1-2 φορές, ήταν κυρίως online η συνεργασία μας. Όταν αγοράεις ένα σεντερφόρ για μένα, πρέπει να κοιτάς συγκεκριμένα προσόντα, όπως το τι γκολ έχει βάλει σε μία χρονιά. Βέβαια, εντάξει, εξαρτάται και το τι βοήθειες έχει, έτσι. Ακριβώς. Αυτό θα το έλεγα τώρα, ναι. Ναι. Τι απόδοση είχε σε κάθε ομάδα που έπαιζε και κυρίως ο βασικός παράγοντας είναι τα γκολ. Τι να σου πω, δεν θα ήθελα να πάρω θέση, να σου το πω απλά. Εντάξει, να το δεχτώ. Να το δεχτώ. Εάν συγκρίνεις το κυπριακό πρωτάθλημα με το ελληνικό πρωτάθλημα, τι νομίζεις ότι έχουν ανέβει και ποιοι κατέβει τα τελευταία χρόνια σύμφωνα με τις αποδόσεις τους? Κοίταξε, για μένα όπως είπα και τα 2 πρωταθλήματα. Ναι, κοίταξε. Εντάξει, στη Super League έχει ανέβει προφανώς ο Παναθηναϊκός, γιατί ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς για μένα είναι ο καλύτερος προπονητής που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε ελληνική ομάδα, έτσι, που να έχει αποδείξει την αξία του. Το έδειξε και από τον Αποέλ που τον πήγε στους 8. Για μένα κακώς έφυγε, έτσι θα πρέπει να μείνει εκεί πέρα για πάρα πολλά χρόνια. Σε πάει άνθρωπος στους 8 και τον αφήνεις, ας πούμε. Και φάνηκε φυσικά από τον Παναθηναϊκό. Έτσι. Ο Παναθηναϊκός ήταν στα τάρταρα όταν ανέλαβε ο Γιοβάνοβιτς και που είναι τώρα ο Παναθηναϊκός. Τον ξανά βγάλε Ευρώπη και που θα μπορούσε για λεπτομέρειες να παίζει τώρα Champions League. Ο Ντούσαν Κέρκες μου άρεσε από Κύπρο. Ο Χρήστος Χατζηπαντελίδης, όπως σου είπα και πριν, στον ελληνισμό, γιατί κάνει εξαιρετική δουλειά σε ακαδημίες. Και θα πω και 3 προπονητές οι οποίοι είναι, ας πούμε, ελεύθεροι και είχαν καλό μέσο όρο πόντων, γιατί εγώ κοιτάω μέσο όρο πόντων. Να δώσω έτσι συμβουλή για προπονητές που μπορεί κάποιοι να μην τους έχουν υπόψη τους. Είναι νέοι και εξελίξιμοι, στο λέω για το μέλλον. Ο Νικόλας Μαρτίδης, ο Παναγιώτης Σπυρού, τον οποίο και γνωρίζω προσωπικά, που ήταν στην Αγία Νάπα, και ο Ιωάννης Λιμπούρης. Αυτοί είναι προπονητές οι οποίοι είχαν πολύ καλά στατιστικά μέσο όρο αναγώνα. Είχαν καλή βαθμολογία. Αυτό είναι σημαντικό στατιστικό όταν κοιτάμε σε ένα προπονητή, το μέσο όρο αναγώνα. Και όσο Φρόνης Αυγούστου είναι καλός προπονητής, αρκεί να του δώσει τους κατάλληλους παίχτες. Εντάξει, εννοείται είναι στην top λίστα, έτσι. Αλλά αρκεί να του δώσει τους κατάλληλους παίχτες. Αν του πεις πάρε βάλε μπροστά 11 αμάξια και οι 3 είναι Ferrari, οι 2 είναι BMW και τα 6-7 είναι, ας πούμε, Τζάσταβα και Γιούγκο, δεν θα τα βάλει μπροστά. Δηλαδή, ένας προπονητής όσο καλύτερους παίχτες έχει, γι' αυτό είναι σημαντικό το scouting,
με αυτούς, όσο καλύτερους παίχτες έχει ένας προπονητής, τόσο καλύτερα αποδίδει η ομάδα του. Είναι στάνταρ αυτό. Οπότε θα πρέπει να γίνεται καλή έρευνα στους παίχτες. Ο Σοφρόνης Αυγουστή, εντάξει, ξαναλέω ότι είναι από τους προπονητές που είναι, νομίζω, από τους top στην Κύπρο. Απόδειξε ότι τον επιλέγουν οι κορυφαίες ομάδες. Απλά σε κάθε ομάδα που πήγαινε είχε τύχει πολλές φορές να γίνουν κάποιες επιλογές παιχτών σε κάποιες θέσεις που ήταν λάθος. Αν με ρωτάς εμένα, πάνω μου, νομίζω ότι δεν είχε και 100% της ευθύνης ο Σοφρόνης Αυγουστής, όχι μόνο των παιχτών, αλλά και για εξωγηπαιδικούς παράγοντες, να το πω έτσι. Μα το θέμα είναι κυρίως και οι παίχτες που φέρνει. Δεν μπορεί να σου φέρνει άλλος παίχτες και να περιμένει με αυτούς να κάνεις ομάδα. Δηλαδή, λέει ένας προπονητής, θέλω ένα τέτοιο αμυντικό χαφ, θέλω ένα τέτοιο αριστερό εξτρέμ, θέλω ένα τέτοιο να έχει αυτά τα προσόντα, να μπορεί να πατήσει περιοχή, να έχει τρεξίματα, να αντέχει 90 λεπτά. Λέει, θέλω αυτά. Άμα του φέρνεις 2-3 παίχτες που λέει αυτούς έχω και διάλεξε έναν, δεν γίνεται έτσι δουλειά. Γι' αυτό είπα και πριν ότι κάθε προπονητής θα πρέπει να έχει μαζί του και ένα σκάουτερ και να αποφασίζουν μαζί και την τελική απόφαση να την έχει ο προπονητής για το αν του κάνει ο παίχτης ή όχι. Διαφορετικά δεν πρόκειται να δούμε προκοπή. Και ο ΑΠΟΕΛ και η Ομόνοια έχουν τεράστια προβλήματα στην άμυνα. Φάνηκε και από τον ντέρμπι, αλλά ακόμα περισσότερο η γύμνια, η πραγματική γύμνια φαίνεται στην Ευρώπη. Ναι. Δηλαδή, μην νομίζεις και ο Παναθηναϊκός, ας πούμε, φέτος, εντάξει, στα στόπερ, καταλάβανε τι λάθος επιλογής γίνανε φέτος τώρα, μην πούμε συγκεκριμένα ονόματα, γενικώς τα τελευταία χρόνια στα στόπερ. Ακραίους μπακ έχει καλούς ο Παναθηναϊκός. Δηλαδή, ο Βαγιανίδης σε τεράστια παιχτούρα, τεράστια, δηλαδή εγώ τον έβλεπα από τότε που τον είχε ο Δόνης, επειδή πρέπει να παίζει βασικός ο Βαγιανίδης. Αλλά τώρα, στον ΑΠΟΕΛ και στην Ομόνοια, δυστυχώς, πίσω οι άμυνες είναι Παναγιά μου βοήθα. Όλες οι άμυνες. Δηλαδή, τι να σου πω, ότι μόνο ο Φαμπιάνο, ας πούμε, αξίζει από τους 5 παίκτες από τη μία και τους 5 από την άλλη. Αν τους βάλεις κάτω, μην έχει κανείς βλέψεις για Ευρώπη. Θα πρέπει να γίνεται τεράστια έρευνα σε κάθε παίκτη που έρχεται. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή οι ομάδες της πρώτης κατηγορίας έχουν δώσει μεγάλη βάση στα extreme. Ναι. Αυτό είναι καλό. Βλέπεις διαφορά που έχει η Ομόνοια στον ντέρμπι φέτος. Αλλά στις άμυνες δυστυχώς δεν δίνουν βάση. Ας ελπίσουμε ότι τα πράγματα θα πάνε θετικά, τουλάχιστον όσον αφορά για την ομάδα μου. Για το ΑΠΟΕΛ δεν με ενδιαφέρει, για να είμαι ειλικρινή. Εντάξει, το ΑΠΟΕΛ, για να λέμε και του στραβού το δίκιο, το ΑΠΟΕΛ τώρα έχει πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία δεν είναι λόγω του ότι έχασε απλά έναν ντέρμπι από την Ομόνοια. Είναι πάρα πολλοί παραγόντες που έχει προβλήματα το ΑΠΟΕΛ, όχι το ότι έχασε από την Ομόνοια. Το ότι έχασε από την Ομόνοια, η ήττα από την Ομόνοια είναι το χαλί που κρύβει τη σκόνη που είναι από κάτω. Ξαναλέω και θα το ξαναπώ. Εάν οι ομάδες δεν μάθουν σε θέμα σκάουτινγκ να δουλεύουν όπως οι σύλλογοι υποδείγματα του εξωτερικού, όπως η Πόρτο, αυτό δηλαδή που θέλει να κάνει Πάφος στην Κύπρο, ή που εν μέρει το ψιλοπαλεύει ο Παναθηναϊκός, δεν πρόκειται ποτέ να μεγαλώσουν σαν σωματεία και θα έχουν μονίμως χρέος. Δηλαδή να κοιτάνε παίκτες, το ποδόσφαιρο είναι και χρηματιστήριο. Εκτός από το να φέρεις ένα παιχταρά, άμα μου φέρεις ένα παίκτη ο οποίος είναι 32 χρονών φτασμένος ή δεν είχε γκολ τις προηγούμενες χρονιές, δεν θα σου. Παράδειγμα τώρα σε επιθετικό έτσι, ή σε επιθετικογενείς παίκτες. Ή επειδή έχεις γνωστό έναν ατζέντη και επειδή θέλει ο κάθε σκάουτερ να κάνει τα connections του, ας πούμε, και να βγάλει το κάτι της του, δεν θα πας μπροστά σαν ομάδα. Αν φέρεις όμως ένα παίκτη και το ψάξεις καλά από Λατινική Αμερική ή από Αφρική ή από ακαδημίες κάπου εδώ σε χαμηλές κατηγορίες πριν το ανακαλύψουν οι άλλοι, να δεις που ο παίκτης αυτός θα σου αποδώσει και θα σου κάνει και απόσβεση. Μπορεί να σου έρθει μια μεγάλη πρόταση, ας πούμε. Δηλαδή, ο Λοΐζου μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να έρθει μια τεράστια πρόταση στην Ομόνοια να πει: «Οκ, το πουλάμε». Όπως και έχει πουλήσει παίκτες η Ομόνοια. Παράδειγμα χαρακτηριστικό, ότι τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία. Ο Ολυμπιακός. Ο Μαρινάκης τα τελευταία χρόνια, πόσες φορές τον έχουν πιάσει κορόιδο. Με κάτι Χουάνγκ που έπαιρνε μπροστά και με κάτι Ντελαφουέντε. Δηλαδή, επειδή, ωραία, πες ότι αυτός ο παίκτης έχει φοβερή χρηματιστηριακή αξία, ας πούμε, λες εντάξει, θα είναι παιχταράς, θα παίξει. Πόσα γκολ είχε βάλει τα προηγούμενα χρόνια. Τι παιχνίδι έκανε, ας πούμε. Δηλαδή, είχαν δει full video από παίκτες που είχαν αγοράσει και τον έχουν πιάσει κορόιδο, όχι μία και δύο φορές. Ο Μαρινάκης έχει ξυλώσει τον Ολυμπιακό 2 και 3 και 4 φορές.
μπάσκετ το ξαναφτιάξει. Και η ομάδα του έχει χρηματιστηριακή αξία πάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ. Ναι, δηλαδή, το Μαρινάκη τον έχουν πιάσει κορόιδο οι σκάουτερς του. Οι πιο πολλοί, είναι λίγοι, πολύ λίγοι σκάουτερς που ξέρουν μπάλα στον Ολυμπιακό. Οι πολλοί σκάουτερς και οι πολλοί ατσέτιδες τον έχουν πιάσει κορόιδο. Και καμιά φορά έχει δώσει και σημασία στην Nottingham Forest, που στην Premier League είναι τεράστια τα μεγέθη. Έτσι. Ναι, και κάποιες φορές θα έχει μπερδέψει και με δανεικούς. Αλλά εντάξει, τώρα κάνω ανοιχτή κριτική, γιατί στον Ολυμπιακό τα ξέρεις, δεν υπήρξε περίπτωση ποτέ να πάω. Αλλά είναι απόδειξη ότι αν δεν επενδύσεις σωστά τα χρήματα που έχεις, πόσο μάλλον ο άλλος που έχει τόσα πολλά χρήματα, ας πούμε, έχει τόνους χρημάτων, άμα δεν τα επενδύσεις σωστά, τι ζημιά μπορεί να κάνεις και πόσα δεκάδες εκατομμύρια ευρώ μπορείς να πεις μέσα. Ακόμη περισσότερο λοιπόν μικρές ομάδες, αν μάθουν να λειτουργούν με ένα σωστό μοντέλο στο scouting, ότι φέρνουν παίκτες που είναι εξελίξιμοι και που είναι διψασμένοι να μπουν μέσα, να μασάνε σίδερα να παίξουν και όχι να έρθουν για τα ένσημα, τότε όσο πιο γρήγορα το καταλάβουν, τόσο το καλύτερο. Ευτυχώς τουλάχιστον οι πιο πολλές ομάδες το καταλαβαίνουν ότι οι παίκτες αποκτώνται πλέον και ελεύθεροι. Έτσι. Είναι γεγονός ότι είναι τέτοια η ζήτηση παιχτών και τόσοι ποδοσφαιριστές, γιατί ο αριθμός των ποδοσφαιριστών αυξάνεται, αλλά όχι των ομάδων, που μπορείς να βρεις οποιαδήποτε στιγμή και ελεύθερο παίκτη. Έτσι. Σίγουρα. Οποιαδήποτε στιγμή χτυπήσει ένα τηλέφωνο σε μια ομάδα του εξωτερικού να δεις ότι έχει 6-7 στόπερ, μπορεί να σου δανείσει τον έναν, να σου τον δώσει έτσι. Λέω παράδειγμα. Άρα δεν είναι δύσκολο. Δεν θέλει budget. Βασικά θέλει budget τους μισθούς. Δεν θέλει budget το να πληρώσεις μια ομάδα. Θέλει να κάνεις καλό σκάουτινγκ και να ξέρεις να πάσα ώρα και στιγμή, είτε μέσω ατζέντιδων, μέσω παιχτών και ατζέντιδων, ποια ομάδα είναι διατεθειμένη να δώσει ένα παίκτη να φύγει, όπου φύγει, να γλιτώσει το συμβόλαιο για να τον πάρεις εσύ, ή πότε μένει ένας παίκτης ελεύθερος. Αυτό. Και να κάνεις καλό πλάνο σε κάθε θέση. Τι ανάγκες έχεις, πώς θες να παίξει η ομάδα και ανάλογα με το σύστημα και τι θα πει ο προπονητής, να πάρεις τους κατάλληλους παίκτες με τα κατάλληλα προσόντα. Με αυτόν, Μάνο μου, να πούμε ότι το μεταγραφικό παράθυρο είναι ανοιχτό μέχρι τις 14 του Σεπτέμβρη. Είμαι σωστός, ναι. 14 του Σεπτέμβρη στην Κύπρο. Ή 15. Νομίζω μέχρι 14. Και μετά υπάρχει ευκαιρία για άνεργους παίχτες, για όποιον ενδιαφέρεται. Εντάξει, και αν δεν είναι 14 και είναι 15, εντάξει. Δεν είναι Γιάννης, είναι Γιαννάκης. Νομίζω με κάλυψες πλήρως σε όποιες απορίες είχα και ελπίζω να ικανοποιηθούν και οι φίλοι που θα μας παρακολουθήσουν με τα διάφορα δεδομένα που τους είπες, να γνωρίζουν και κάτι περισσότερο. Στην Κύπρο το έχουμε, ότι όλοι είναι προπονητές πάνω στις κερκίδες. Όλες οι ομάδες έχουν τρομερό αριθμό προπονητών. Επομένως, τους έδωσες κάποιες πληροφορίες πως όντως μπορούν να θέλουν να εξελιχθούν σε προπονητές κανονικούς. Ναι, είναι πολύ δύσκολο να το ξέρουν και ειδικά για κάποιον που δεν έχει παίξει ποδόσφαιρο, όπως εγώ για παράδειγμα. Εντάξει, πιο πολλοί με ξέρουν σαν δημοσιογράφο κάποια από τα αθλητικά ραδιόφωνα, κάποια από τα video games. Είναι ακόμη πιο δύσκολο, γιατί ξαναλέω ότι σαν παίκτες, όσοι έχουν υπάρξει παίκτες, είναι πιο εύκολο να χτυπήσουν την πόρτα και να πούνε ότι ξέρεις κάτι, να το δούμε λίγο δοκιμαστικά κτλ. Κατάλαβες, είναι πιο εύκολο να χτίσουν έστω ένα βιογραφικό. Πάνω σε αυτό, φίλοι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε μαζί μας, που είδατε αυτό το επεισόδιο. Αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα που μοιραστήκε ο Μάνος μαζί μας. Κάνετε μας ένα like. Όσοι θέλετε να κάνετε ένα sub, κάνετε μας ένα sub. Υπάρχει επίσης και το membership status του καναλιού. Μάνο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μοιραστούμε το περιεχόμενο. Να σε καλά. Θα μοιραστούμε τα διάφορα media links του Μάνου κάτω στα σχόλια. Επίσης, με το τέλος που να δείτε αυτό το βίντεο, γράψτε μας τα δικά σας σχόλια κάτω στα comments. Θα μας βοηθήσετε και όσον αφορά τον αλγορίθμο του YouTube να ανεβούμε πιο ψηλά. Μάνο, ξανά σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μας σήμερα και είμαι σύντομος, θα τα πούμε ξανά σύντομα. Να είσαι καλά. Γεια σας, φίλοι.